Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like γιατί είναι πολύ βοηθητικό. Να εκφράσω επίσης την ευγνωμοσύνη μου για την αγάπη σας, την οποία μου εκφράζετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Και φυσικά σας την ανταποδίδω κι εγώ με κάθε τρόπο που μπορώ. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές τη μέρα. Και φυσικά θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όσο και αν το θέλω να ταιριάζουν σε όλους σας, αυτό είναι αδύνατον γιατί παρακολουθείτε τα βίντεό μου κάποιες χιλιάδες άνθρωποι. Οπότε αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να δούμε το θέμα μας τώρα. Κάποιος σ' αγαπάει πολύ. Ποιος είναι? Και βέβαια, ξέρετε, να μην το περιορίζουμε μόνο στα αισθηματικά και στα ερωτικά. Μπορεί να είναι και κάτι άλλο. Δηλαδή, μία έτσι πραγματική φιλία είναι ανεκτήμητη. Βεβαίως το ξέρω πάρα πολύ καλά πόσο πολύ απαραίτητος είναι ένας καλός σύντροφος στη ζωή μας που μας αγαπάει πραγματικά. Απλώς επειδή είναι γενικά ανοίγματα, ας τα ανοίγουμε λίγο παραπάνω. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη και αμέθιστο. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σ' αγαπά πολύ ή ποια για τους κύριους της παρέας, έτσι. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι στο δικό σας το άνοιγμα θα διαβάσω στα σχόλια ότι εμένα δεν με αγαπάει κανείς. Ερημίτης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου και είναι η κάρτα βάσης που σημαίνει ότι είναι η δική σας κάρτα, ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα ή το πώς αισθάνεστε στην παρούσα φάση της ζωής σας. Παρόλο λοιπόν που μπορεί να αισθάνεστε έτσι μια πολύ μεγάλη μοναξιά ή να έχετε επιλέξει και τη μοναχικότητα, γιατί όχι. Να σας πω ότι αυτή η εσωτερική διαδρομή που προτείνει ο ερημίτης είναι μια υπέροχη διαδρομή, γιατί είναι προς τα μέσα μας, είναι η αναζήτηση της αλήθειας μας και έχει σκοπό να ξαναβρούμε τη δύναμη μέσα μας. Και αυτό είναι κάτι σημαντικό και πολύτιμο. Για να δούμε τώρα τι θα... Ορίστε ρε παιδιά, ορίστε. Γιατί μου στεναχωριέστε, εδώ είναι ο βασιλιάς Μπαστούνι για εσάς. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Εντάξει, τα μπαστούνια είναι πάντα κάρτες υψηλής ενέργειας. Έχουν πάθος, έχουν δημιουργικότητα και θέλουν να νιώθουν πάθος και δημιουργικότητα για τα πάντα στη ζωή τους. Όχι μόνο για τα ερωτικά τους βεβαίως, έτσι, αλλήμονο. Για οτιδήποτε, για τη δουλειά τους, για τις δραστηριότητές τους, για τα πάντα όλα. Άτομο δράσης λοιπόν, τολμηρός άνθρωπος με αυτοπεποίθηση και πολλή σιγουριά για αυτά που κάνει. Και επειδή ακριβώς είναι βασιλιάς και έχει ωριμότητα, ακριβώς γι' αυτό το λόγο δεν βιάζεται ποτέ. Και
μελετά πάρα πολύ προσεκτικά τις κινήσεις του και επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα έχει και τα αποτελέσματα που επιθυμεί. Σας παρακολουθεί, παιδιά, αυτός ο βασιλιάς. Εγώ αυτό βλέπω. Πω. Ένας χαμός γίνεται εδώ πέρα, έτσι. Δεν ξέρω αν πρόκειται για μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή ή αν τον έχετε απορρίψει ή την έχετε, έτσι, γιατί έχουμε πει οι φιγούρες στην Ταρό είναι βοηθητικές. Δεν σημαίνει ότι εδώ και καλά και ντε είναι άντρας. Για τους κυρίους της παρέας μπορεί να είναι μία βασίλισσα μπαστούνι. Χωρισμός, πύργος εδώ, ένας χαμός γίνεται. Τι γίνεται, μάλιστα, και υπάρχει και η επιθυμία να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Βέβαια την αγάπη προς το παρόν δεν την... Εσείς μου έχετε μαζέψει όλους τους βασιλιάδες, νάτος και ο βασιλιάς πεντάκτηνο εδώ. Μάλιστα, τι γίνεται τώρα εδώ, παιδιά? Πώς θα βγάλω εγώ άκρη μαζί σας με τους δύο βασιλιάδες? Οκ. Θα δούμε. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Εδώ έχουμε ένα πολύ πεισματάρι άνθρωπο, ο οποίος ακόμα και να του πείτε, ξέρεις κάτι, χωρίσαμε, φύγε, δεν φεύγει. Εκεί, πείσμα στο πείσμα, επιμονή στην επιμονή. Για να δούμε. Θα ανοίξουμε καρτούλες ξεχωριστά. Εδώ είναι πιθανότατα ένα πρόσωπο από τον εργασιακό σας χώρο. Για το βασιλιά μπαστούνι μιλάω τώρα. Που είναι μία σχέση που είχατε θέματα. Που ήθελε πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ αφοσίωση. Οπότε ξεκάθαρα δεν πήγε καλά. Γιατί ίσως κάποιος από τους δυο σας δεν ήταν διατεθειμένος να κάνει όλο αυτό τον κόπο και όλη αυτή την προσπάθεια. Ιδιαιτέρως για όσους ισχύει το μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Εκεί είναι πιο δύσκολα τα πράγματα σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, για να δούμε τώρα και τον βασιλιά πεντάκτηνο. Παιδιά, τι λες τώρα? Ήλιος λαμπρός. Εδώ υπάρχει, έτσι, αυτός είναι που σας αγαπάει. Με τον άλλον ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη ιστορία. Εδώ όμως, έτσι, παρόλο που δεν είναι μια κάρτα που ο ήλιος που μιλάει ξεκάθαρα να δηλώνει την αγάπη, όμως είναι μια κάρτα που φέρνει ευτυχία, επιτυχία, έτσι, φέρνει πολύ θετικά, πολύ θετικές ενέργειες. Εδώ λοιπόν στο βασιλιά πεντάκτηνο βλέπω όντως θετικές εξελίξεις, παιδιά. Μια θετική εξέλιξη έχετε να περιμένετε και εγώ πιστεύω ότι εδώ αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο είναι αυτός που σας αγαπάει πραγματικά. Λοιπόν, γιατί τουλάχιστον δεν φάνηκε κάτι για τον άλλο βασιλιά. Ανοίγω 3 γραμματάκια θα ανοίξω, έτσι, γιατί είναι 2 οι βασιλιάδες, οπότε θα ανοίξω 3 για τον καθέναν. Θα σας τα πω γιατί δεν φαίνονται πολύ καλά. Λοιπόν, γάμα για το βασιλιά μπαστούνι τώρα, για το λέοντα, ή μπορεί να μην είναι λέοντας, αλλά να ταιριάζει με όλα όσα σας έχω πει. Λοιπόν, γάμα, ήτα, ζήτα, μικρό όνομα ή επώνυμο. Άντε ας ανοίξω κι άλλο ένα, γιατί μου φαίνονται λίγα. Και σίγμα. Ωραία. Πάμε να δούμε και τον βασιλιά πεντάκτηνο. Ρο, θήτα, αλφα και ψι. Καλά, το ψι είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, μπορεί να είναι το επώνυμο φυσικά όμως από ψι. Οπότε είδαμε και το βασιλιά πεντάκτηνο, έτσι, είδαμε ότι εδώ με το βασιλιά πεντάκτηνο αυτός είναι που πραγματικά σας αγαπάει. Πάρα πολύ ωραία και που θα έχετε, θεωρώ, μια πολύ θετική εξέλιξη, παιδιά.
από εκεί που ίσως δεν το περιμένετε. Γιατί να σας πω κάτι, ο ήλιος πολλές φορές εμφανίζεται σε περιόδους που μπορεί να νομίζουμε ότι όλα είναι μαύρα και άραχνα. Και ξαφνικά γίνεται η ανατροπή. Και είναι μια υπέροχη ανατροπή αυτή. Θετική, θετικότατη. Λοιπόν, μάλιστα, δεν ανοίξαμε καθόλου θετική κάρτα για το βασιλιά μπαστούνι. Δοκιμασίες, μπορεί να υπάρχει και ασθένεια εδώ, οπότε δεν είναι μια θετική κατάσταση προς εσάς. Άρα νομίζω ότι δεν... καλά παιδιά, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας με το βασιλιά πεντάκτηνο. Είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Ήλιος και το δαχτυλίδι από την κυρία Λένορμαν. Εντάξει, η τεράστια ανατροπή, πραγματικά θα σας το πω γιατί το ένιωσα τώρα, ότι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς, αυτό νιώθω. Δηλαδή ότι όντως μπορεί να βάλετε εσείς κατά νου δύο ανθρώπους. Έναν βασιλιά μπαστούνι με τον οποίο έχετε βιώσει, ή βασίλισσα για τους κυρίους της παρέας, έτσι, έχετε περάσει μια πολύ δύσκολη ιστορία, η οποία δεν φαίνεται να έχει συνέχεια, ούτε και καμία θετική εξέλιξη. Και έρχεται εδώ αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο με το καινούριο το ξεκίνημα, με τον ήλιο το λαμπρό και με το υπέροχο δακτυλίδι που είναι υπόσχεση, έτσι, δέσμευση και υπόσχεση και πρόταση γάμου μπορεί να είναι και τα πάντα όλα. Τώρα με τις δύο αυτές κάρτες, καταπληκτικό, υπέροχο, τέλειο, και φυσικά εννοείται το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε, έτσι τόσο πολύ ωραία να εξελιχθούν όλα. Πολύ εντυπωσιακό το άνοιγμά σας, πολύ εντυπωσιακό. Και ήταν και τόσο συντονισμένες οι ενέργειες, δηλαδή με τον ένα βασιλιά και με τον άλλο βασιλιά, δηλαδή δεν είχαμε κάπου να σας πω, ας πούμε, για το βασιλιά μπαστούνι, ότι ξέρεις κάτι, υπάρχει ένα παραθυράκι, τι. Όχι, ήταν ένα-ένα τα γεγονότα, μία-μία οι κάρτες που κλείναν οριστικά αυτή την υπόθεση. Άρα εστιάστε εκεί που υπάρχει αγάπη, στο βασιλιά πεντάκτηνο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος αγαπάει πολύ. Εμφανέστατο ότι εσείς, έτσι κάποιοι τουλάχιστον από εσάς, επιθυμείτε διακαώς ξεκαθαρίσματα. Ωραία, και πολύ καλά το κάνετε, γιατί μπορεί να έχετε βιώσει ένα χωρισμό ο οποίος έχει αφήσει κενά και δεν έχει ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Μάλιστα. Οκ, τι γίνεται εδώ, χαμός. Φιγούρες και όχι μόνο, παιδιά. Ο άνθρωπος αυτός, έτσι, γιατί πιστεύω ότι κάποιον έχετε βάλει κατά νου και θέλετε και τα ξεκαθαρίσματα, είναι κάπου πάρα πολύ εγκλωβισμένος. Έναν άνθρωπο τον οποίο πιθανότατα έχετε γνωρίσει στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να δουλεύατε και παρέα, μία δύσκολη σχέση, δηλαδή ξέρατε ότι δεν ήταν ερωδόσπαρτη, είχε τα θεματάκια της, ήθελε πάρα πολύ δουλειά και προφανώς από την άλλη πλευρά και όχι από εσάς, γιατί εδώ είμαστε στην άλλη πλευρά τώρα, παρόλα αυτά ζήσατε με αυτόν τον άνθρωπο ένα πάρα πολύ δυνατό πάθος, το οποίο όμως δεν είχε και πολύ μεγάλη διάρκεια. Κάποια στιγμή αυτό χάλασε. Να ξέρετε ότι είστε η αυτοκράτηρα της καρδιάς του. Ή αντίστοιχα για τους κυρίους, έτσι, ο αυτοκράτορας της καρδιάς της. Υπέροχη και λατρεμένη κάρτα η αυτοκράτηρα. Το αρχέτυπο της μητέρας, η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο, οι σοφές συμβουλές και παράλληλα ο αισθησιασμός και ο ερωτισμός.
και ένας βασιλιάς μπαστούνι εδώ. Έχουμε πολύ φωτιά στο δικό στο άνοιγμα και έχουμε 3 ζώδια. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο, με τον διάβολο. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη και εδώ έχουμε το ζώδιο του λέοντα. Ο βασιλιάς μπαστούνι είναι ένας άνθρωπος της δράσης. Είναι ευθύς, είναι τολμηρός, έχει αυτοπεποίθηση, είναι σίγουρος για τον εαυτό του και είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες. Μάλιστα, κοιτάξτε τώρα, το ότι υπάρχει πολύ μεγάλη αγάπη μας το δηλώνει, έτσι ότι σας αγαπά πολύ, μας το δηλώνει ξεκάθαρα η αυτοκράτηρα, δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Πάμε να ανοίξουμε και γραμματάκια και θα συνεχίσουμε φυσικά. Ωμέγα, εντάξει. Το ωμέγα θα ισχύει για όλους σας, δεν έχω καμία αμφιβολία πάνω σε αυτό, έτσι. Σίγουρα και ξεκάθαρα. Δέλτα, κάτι κάνουμε τώρα. Λοιπόν, μη, όμικρον, εντάξει, και για το ψ είμαι σίγουρη, τέλος πάντων. 3 και 2, 5, γιώτα και ξι, μάλιστα. Μας υποχρέωσαν, αλλά έχουμε τουλάχιστον 2 δυνατά σύμφωνα που αρχίζουν πάρα πολλά ονόματα από αυτά. Πάμε, μικρό όνομα ή επώνυμο, γιώτα, ωμέγα, δέλτα, μη, όμικρον, ψι, ξι. Τέλεια. Για να δούμε τι θα γίνει παιδιά με αυτό. Θα κάνει κάτι, όπα. Λοιπόν, έχει κάποιον άνθρωπο ο οποίος τον συμβουλεύει, τον θεωρεί ότι έχει μια σοφία ζωής, έτσι. Το έχει εμπιστοσύνη, μπορεί να του μιλάει για τη δική σας υπόθεση και να τον συμβουλεύει. Εδώ έχουμε κάτι σταθερό παιδιά. Έχουμε μια μεγάλη, έτσι, μια πολύ ωραία ανάπτυξη. Μπορεί να είναι στα επαγγελματικά του, έτσι. Μπορεί να έχει μια μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά του. Αλλά υπάρχει και μια γυναίκα ανάμεσά σας. Άρα εδώ αρχίζουν τα δύσκολα. Εντάξει. Αν μη τι άλλο πάντως, έτσι, απάντηση έχουμε πάρει στο ερώτημά μας. Διότι όταν εμφανίζεται η αυτοκράτηρα δεν υπάρχει καμία απολύτως αμφιβολία όσον αφορά το συναίσθημα. 3 καρτούλες πέσανε, μάλιστα. 3 καρτούλες πέσανε και θα τις πούμε αφού είναι μόνο 3 φυσικά εννοείται θα τις ερμηνεύσουμε παιδιά. Ο άνθρωπος αυτός πιστεύω ότι θα επιστρέψει εδώ με αυτόν τον άσο, εδώ τον υπέροχο και αγαπημένο να σας ζητήσει ένα καινούριο ξεκίνημα. Τα προβλήματα όμως, γιατί είναι δεύτερη φορά που ανοίγουμε την ίδια κάρτα, τα προβλήματα ανάμεσά σας δεν έχουν λυθεί και δεν φαίνεται να λυθούν σύντομα, γιατί τα πεντάκτηνα πάντα έχουν πολύ αργές εξελίξεις. Όπως βέβαια μην περιμένετε και άμεσα την επιστροφή, γιατί ο άσος που είδαμε και σας είπα για το καινούριο ξεκίνημα είναι πεντάκτηνο. Είναι και άσος, έτσι κι αλλιώς είναι άσος. Η άση είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά. Ξεκινάμε από τους άσους. Άρα δεν είναι κάτι άμεσο, γιατί όπως είδαμε ούτως ή άλλως υπάρχουν ένα σωρό εμπόδια. Τώρα για τη συγκεκριμένη καρτούλα θα ζητήσω διευκρίνηση. Γιατί μπορεί να φέρει την απόλυτη ευτυχία, αλλά μπορεί να φέρει και το οριστικό κλείσιμο αυτού του κύκλου. Εντάξει. Για πάμε λοιπόν να ζητήσουμε διευκρίνηση. Θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα, ναι ή όχι? Λοιπόν, δεν μπορώ να πω ότι είναι όχι αυτή η κάρτα, αλλά πολύ αργή ρυθμή, παιδιά. Σε πολύ αργούς ρυθμούς, δηλαδή δεν ξέρω αν έχετε την υπομονή να περιμένετε. Εδώ έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου, έχει γίνει ένας χαμός με ζώδια, έχουν μαζευτεί όλα στο δικό σας το άνοιγμα, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο κιόλας.
Έτσι, εγώ κάνω απλές αναφορές στα ζώδια. Δεν σημαίνει και καλά και ντε να εστιάζετε στις ενέργειες και τις ποιότητες των ανθρώπων που σας μεταφέρω. Συγγνώμη, που σας μεταφέρω. Λοιπόν, άρα, ξεκάθαρα υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σας αγαπάει πάρα πολύ, που θέλει πάρα πολύ να είναι μαζί σας, που μπορεί να ψάχνει να βρει λύση, να συζητάει με κάποιον έτσι άνθρωπο που το έχει εμπιστοσύνη κλπ, όπως σας είπα. Φαίνεται έτσι, ζήτησα και διευκρίνηση και πήρα θετική απάντηση ότι ναι, θα γίνει, τουλάχιστον θα σας προτείνει, έτσι, γιατί η άση, τα ξεκινήματα, δηλαδή το άνοιγμα δηλώνουν, δεν είναι σίγουρο ότι, ότι εσείς μπορεί να συμφωνήσετε, δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει μέχρι τότε, γιατί όταν έχουμε τόσο αργές εξελίξεις, υπάρχουν χίλιες μύριες ανατροπές στη ζωή μας. Δεν είναι όλα μία ευθεία, ας το πούμε έτσι. Άρα μπορεί κάτι να έχει αλλάξει, μπορεί εσείς να έχετε κάνει μια γνωριμία άλλη, η οποία να είναι πολύ ενδιαφέρουσα και να μην ενδιαφέρεστε πλέον για αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, γι' αυτό σας λέω ότι βλέπω την τάση, η οποία είναι ότι ναι, όντως αυτός ο άνθρωπος θα σας επαναπροσεγγίσει. Από εκεί και πέρα οι υπόλοιπες εξελίξεις θα φανούν από το χρόνο που θα γίνει αυτό, μια και είναι κάτι που θα πάρει χρόνο, δεν είναι άμεσο, από τη δική σας αντίδραση, από την κατάσταση που θα βρίσκεστε τότε, οτιδήποτε, όλα αυτά εν πάση περιπτώσει. Αλλά πάντως τουλάχιστον σας αγαπάει και σας αγαπάει και πολύ. Αλλά είπαμε, υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας, έτσι. Και κυρίως μία γυναίκα η οποία έχει ένα άγρυπνο βλέμμα. Παρακολουθεί τα πάντα, να ξέρετε. Οπότε, ναι, ίσως είναι και καλύτερα να είστε μακριά. Δεν ξέρω. Εσείς θα κάνετε αυτό που θέλετε. Εγώ σας λέω αυτά που βλέπω και αυτά που νιώθω στην προσπάθειά μου. Αν είναι κάποιον έτσι λίγο να τον βγάλω από μία δύσκολη κατάσταση, εννοείται ότι θα πω αυτό που βλέπω για να προστατέψω. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος αγαπάει εσένα, για να δούμε. Όψ, παιδιά, το πιστεύω. Πώς έγινε αυτό? Είναι πάρα πολύ τρελό αυτό που συμβαίνει, γιατί εγώ είμαι Παρθένος, με οροσκόπο τοξότη όμως. Το τονίζω γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Ως Παρθένος όμως, τα θέλω όλα να είναι τακτοποιημένα στη θέση τους. Αν είναι ποτέ δυνατόν να έβαζα εγώ μία Λένορμαν εδώ. Προφανώς έγινε φυσικά, εννοείται, εντάξει, δεν θα ήρθε κάποιο πνεύμα να βάλει την κάρτα εκεί. Παρόλα αυτά όμως, επειδή δεν πιστεύω στο τυχαίο, έτσι, πιστεύω ότι έχετε εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα, ότι όντως κάποιος σας αγαπάει και σας αγαπάει και πολύ και μπορεί να σας στείλει και μήνυμα και να σας καλέσει να βγείτε και έξω και να σας κάνει και ερωτική εξομολόγηση. Όλα αυτά τα υπέροχα, εδώ την αφήνουμε αυτή την καρτούλα, δεν την πειράζουμε. Πάμε να ξανακόψουμε εδώ, τι να κάνουμε. Ωραία όμως ήταν αυτή η ανατροπή μας. Λοιπόν, κάρτα βάσης, εδώ για κάποιους από εσάς ισχύει ότι αυτή η σχέση μπορεί να είναι μια παράλληλη σχέση, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου. Για να δούμε. Μία πολύ βασανιστική σχέση, παιδιά, όμως, έτσι, δηλαδή ταλαιπώρια, άγρυπνες νύχτες, μυστικά, ψέματα, πάθος ασυγκράτητο, μη ισορροπημένη σχέση, δηλαδή
Κάποιος έδινε πάρα πολλά και κάποιος λιγότερα ή και καθόλου. Παρόλα αυτά έχω μια δεύτερη κάρτα η οποία είναι πολύ πιθανόν να επιβεβαιώνει αυτό που σας είπα, ότι πολύ σύντομα, έτσι, τι σας είπα εδώ, μήνυμα, τηλεφώνημα, πρόσκληση κλπ. Και εδώ μας το συμφωνεί και η Ταρό. Μάλιστα, χαμούλης εδώ. Μόνο το ζώδιο των Ιχθύων έχω προς το παρόν για εσάς. Έχω και τα 3 ζώδια της φωτιάς βέβαια. Άρα δεν είναι μόνο. Έχουμε και εδώ. Εδώ δεν μ' αρέσει όμως. Γιατί ο μάγος δηλώνει στις σχέσεις έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να μην μπορεί να διαχειριστεί μια πολύ δύσκολη κατάσταση ή να σας έχει πει πολλά ψέματα, να έχει προσπαθήσει να σας εξαπατήσει. Άρα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές. Τώρα βέβαια πώς να συνδυάσω εγώ εδώ αυτόν τον μάγο με εδώ αυτή την υπέροχη ενθοδέσμη. Ίσως θα το δούμε και στην περαιτέρω εξέλιξη, ίσως να μην μπορεί να διαχειριστεί κάποια προβλήματα που υπάρχουν, έτσι, να μην έχει τη δύναμη, γιατί και αυτά συμβαίνουν παιδιά. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι τις ίδιες δυνάμεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι την ίδια δύναμη να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες. Για να δούμε γραμματάκια. Μικρό όνομα ή επώνυμο, τα θυμόσαστε αυτά. Ήτα, ρο, τα ξαναλέω όμως γιατί έχουμε διαρκώς καινούριους συνδρομητές και πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Πάρα πολύ όμως σας ευχαριστώ. 5, 6 και 1, 7. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, σίγμα, ήτα, ρο, χ, ζήτα και γάμα. Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τι θα γίνει τελικά με αυτόν τον άνθρωπο. Που εντάξει, είδαμε το συναίσθημα, είδαμε το πάθος, είδαμε ότι πολύ πιθανόν έτσι να σας έχει πει και ψεματάκια ή να φοβάται να αντιμετωπίσει μία κατάσταση και να μην κοιμάται τα βράδια. Υπάρχει σπίτι οικογενειακό, παιδιά. Άλλωστε, αν θυμάμαι καλά, η κάρτα βάση σας ήτανε, σας είπα ότι μπορεί να είναι παράλληλη σχέση. Και όμως το βλέπω εδώ το παλικάρι, το λεβέντι, το όμορφο εκεί που κρατάει το κόκκινο τριαντάφυλλο, βλέπω και να έρχεται πίσω. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο κοιτάει προς το μέρος σας. Λοιπόν, ναι, να περιμένετε. Εντάξει, το συναίσθημα το είδαμε στο έπακρο, έτσι, δεν νομίζω να έχετε παράπονο. Από την κυρία Λένορμαν σας δηλώθηκε περίτρανα το συναίσθημα, οπότε για να δούμε και τι άλλο θα δούμε εδώ σε αυτό το εξαιρετικό άνοιγμα. Εντάξει, χαίρομαι πάρα πολύ σήμερα γιατί 3 στα 3 έχουμε πάρει θετική απάντηση. Κάποιος υπάρχει που σας αγαπάει, μπορεί να το ξέρετε, μπορεί να μην το ξέρετε, αν και η αίσθηση που έχω και από τα 3 ανοίγματα είναι ότι αναφερόμαστε σε κάποιο πρόσωπο που το γνωρίζετε ήδη. Δεν έχετε επικοινωνία και επαφή αυτή τη στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο. Και εξού και θα γίνει και η πολύ μεγάλη ανατροπή, πιστεύω, έτσι. Δεν υπάρχει επικοινωνία και επαφή, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, γιατί με αυτή την κάρτα ανοίξαμε και
εμφανίστηκε δεύτερη φορά, μόνο που εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι ο άνθρωπος αυτός θα βρει, ρε παιδιά, τη δύναμη να αντιμετωπίσει τους φόβους του. Αυτό είναι μια εξαιρετική εξέλιξη, έτσι. Ό,τι και αν είναι αυτό που τον τραβά πίσω, γιατί δεν μπορεί να ισχύει για όλους, ας πούμε, αυτό το της παράλληλης σχέσης. Μπορεί όμως κάποιοι να έχουν θέματα με την πατρική οικογένεια. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου με το βασιλιά σπαθί, που βάζει στην άκρη το συναίσθημα και προτάσει τη λογική και ψάχνει να βρει λύσεις, να καταστρώσει σχέδια, να πάρει ακόμα και δύσκολες αποφάσεις. Όλα όμως υπό το πρίσμα της λογικής. Μία τελευταία καταληκτική καρτούλα θέλω για εσάς, για να δω την κατάληξη. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη ταρό, λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα, γιατί στην κλασική ταρό είναι η υπομονή και η αναμονή κλπ. Και το δεν ξέρω τι αποτελέσματα θα έχω και όλα αυτά, έτσι, που συμβολίζονται ή συνδυάζονται, αν θέλετε, με τον Γεωργό, ο οποίος σπέρνει το χωράφι του και κάθεται και περιμένει, γιατί δεν ξέρει τι θα γίνει. Θα καρπίσει, δεν θα καρπίσει, πώς θα πάει καιρός, τι σοδιά θα έχει. Εδώ σας το έδειξα για να δείτε ότι επιστρέφει από το χωράφι του, το οποίο είναι γεμάτο με πεντάκτηνα, και κρατάει το ένα πεντάκτηνο στο χέρι, που σημαίνει ότι έχει κάνει και συγκομιδή. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι χωρίς έτσι ιδιαίτερους ενθουσιασμούς και υπερβολές, γιατί τα πεντάκτηνα έχουν και ένα πιο χαμηλό προφίλ, ας το πούμε έτσι, σε σχέση με τα μπαστούνια, παραδείγματος χάρη, θα υπάρξει, έτσι, η επικοινωνία, η επαφή, γιατί όχι και η ερωτική εξομολόγηση από την άλλη πλευρά, σε ήπιους τόνους, σε ήρεμους, σε προσγειωμένους, σε ρεαλιστικούς. Άρα όσες κάνετε υπομονή και περιμένετε κάποιον άνθρωπο που μπορεί να ταιριάζει με όσα σας έχω πει μέχρι εδώ, φαίνεται ότι θα εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά αυτή η ιστορία. Τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, ιδιαιτέρως που έχουν να κάνουν με την άλλη πλευρά, θα βρει τη δύναμη, θα αντιμετωπίσει τους φόβους, τις ανασφάλειες και οτιδήποτε άλλο, και θα προχωρήσει δυναμικά μπροστά, να έρθει προς εσάς. Και φυσικά σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.